Ω, Παναγία μου. Ω, η μεσούρα μου. Τι γίνεται εδώ πέρα? Πότε θα έρθεις στο Σουλιστάς να πούμε? Φαντάζεται. Δεν μας χρειάζεται. Εγώ πιστεύω ότι εμείς είμαστε μαλάκες που περιμένω εδώ πέρα με τον ήλιο μας έπαψε. Συμφωνώ μαζί του Μαγκής. Είμαστε πολύ μαλάκες. Τι ωραία αυτό το τραγούδι. Πείτε το. Πολιτά! Λες να κάνει κανένας εθνική. Θα τελείξει. Μπαζιλίκα! Παναγία μου! Μαλάκα. Πουτάνας γίνεται. Τρλόχημα είναι αυτό, ναι. Ναι, θέλω κι εγώ να το πάρω. Γιόλα, περίμενε, εδώ είναι συγκεκριμένες, περίμενε. Ξέρω, εδώ έχουμε πλέον. Δεν θα μας πάρεις μαζί σου. Είστε μαλάκα. Εδώ θα πάνω, δεν μπορεί να σου το πράγμα με Ξέρεις, να σου πω, αυτό είναι η μαλάκη σου, εγώ δεν είμαι μόνος. Ωραία, θα την πάρω. Γεια. Πού είναι άλλη. Λοιπόν, κοίτα να δεις, θα πάρεις μόνο αυτό, θα πάρεις και εμάς. Εσύ, σουρλού. Πάλι την πρόσφυγε. Δεν σου πω, θα σου γραμμίσω άμα ξαναμίσεις μια μαλακία, κατάλαβες. Όχι, δεν κατάλαβα. Ναι. Ομορφούλα, πού είσαι. Έχεις κραγιό μαύρο, μ' αρέσει αυτό. Μην το έφυγες κομμένα μου, κατάλαβες το καθήκη. Εσύ, μην μιλάς καθόλου. Έχεις λερωμένη τη φωλιά σου. Δεν είσαι γεμένα πλούσιο. Είσαι ευτυχωμένη εκεί, τα σπαθιά που έχασες, ναι. Να σου πω, κοίτα εδώ. Όχι, δεν κοιτάς. Θέλω να κοιτάξω κανένα άλλο, όχι μόνο εσένα. Σπάς το λαδί και να σου δώσω. Να σου πω, εγώ με φιλήσω στο κρεβάτι. Κάτι μου πεις. Έγους. Πού πας. Τι λέει. Περίμενε, πού πας. Είναι καλή αυτή στο κρεβάτι, όντως. Ναι κύριε, είναι πάρα πολύ καλή. Ναι, άκουσες. Είσαι πολύ καλή από αυτά. Ναι, καλή είμαι, ξέρω. Αλήθεια. Ναι, καλή. Εμένα μου αρέσουν τα καλά πράγματα. Θέλω να μου κάνεις τα πάντα. Ναι, ξέρω. Να μου σμπουρείς τα πατώματα, να μου γλύψεις τα δάχτυλα. Και να μου φλέξεις τα δόντια. Και καρακλά το ξέρω. Αυτό είναι κομμενά μου και αυτό είναι το πλοίο μου. Τι, πλοίο σου. Εγώ έχω μια βαρκούλα και ένα γλάρο. Και πού είναι ο γλάρος το πλοίο σου. Να σου πω, κοίτα να δεις, όχι εσείς λεπτάς και μας κλείς μαλάκες, κατάλαβες, και αυτή η εγκόμηνα εδώ εξαρτιά είναι δικά μου. Εγώ θέλω να με δείξεις. Εγώ θέλω πολλά. Α, είστε καλά από εκεί. Φύγετε. Περίμενε. Περίμενε, πού πας. Μην πήρα από πίσω. Τώρα, αν έχουμε και λέμε, θα διαλέξω ποιος θα πάρω. Εσένα, σίγουρα. Τι, αυτή. Ζηλεύεις. Δεν θα ζηλέψω από εδώ και πέρα. Γιατί αυτή, εγώ είμαι καλύτερος. Γεια σου, baby. Yeah, τι θέλεις. Θέλεις τίποτα από μένα να σου κάνω. Καλή ιδέα, αλλά δεν θέλω. Είσαι μαλάκας. Είσαι κοντός φαλακρός, είσαι φαλακρός σκέτο. Είσαι μουκός. Το παπαγαλάκι. Σύμφωνε. Φάξε. Για να μιλάμε. Μια χαρά. Ποιος είσαι εσύ ρε μαλάκα. Εγώ είμαι ένας μαλάκας εδώ από το μέρος εδώ. Είσαι πολύ μαλάκας. Κύριε πες. Ναι, ξέρεις έχω και ένα πλήρμα. Έχω ένα πλοίο, θες να έρθεις. Θέλω, πολύ θέλω. Ωραία, τότε έλα. Ναι και φύγαμε. Τι πήξε. Πόρα αυτή πήξε χαλασμένη από το μασούτσι γάμο. Πας κάπου φίλε,
Τσεκιστείτε κολόπεδα. Θα σας ξεκολλιάσω. Μπάσταρδα. Τσεκιστείτε. Έχω πει όλοι. Όχι. Τι κάνεις εκεί. Σκάσε ρε. Εγώ είμαι καπετάνιος. Όχι εγώ είμαι. Εγώ είμαι. Σκάσε ρε πλάκα, εγώ είμαι καπιτάνιος. Είμαι καλύτερος. Εγώ έχω μεγαλύτερο ματσούκι. Εγώ είμαι καλύτερος. Για πάρε ματί. Εγώ είμαι πιο μάγκας. Ναι. Πουλώστε το, μη σας ξεκολλιάσω τα χέρια μπάσταρδα. Δεν πλακούλια έκανα. Συγγνώμη, καλύτερα να φεύγω, ξέρετε και... Ναι, συγγνώμη. Εγώ θα πάω πρώτος, εγώ πρώτος. Πήγε εδώ. Εγώ. Να σου πω, ξέρεις κάτι, εγώ θα είμαι μαζί σου. Αλήθεια. Ναι, βέβαια. Ναι, νομίζεις πως είναι καλός. Εγώ είμαι πλούσιος και δεν τι έχω. Πόρια, έχω πούσει όλα τα χαλασμένα ποτά. Το φραγκάρι το ματσούκι του μάλακα. Γάμο, το πω το ματσάκι. Τι έχει εδώ, έχω ιδρώσει. Ωραία αυτή. Θα τη συζητήσουμε. Μπας και πάμε σε κάνα καλό κρεβατάκι. Και τη ρίξω. Φτιάχνει το κουφτό σου, όχι ακόμη. Τι δώσω μαλακά. Γεια σου. Θα σου μιλήσω. Τι να μου πεις. Σ' έλεγε επειδή έξω. Αχ, αυτή είναι δύσκολη. Ναι, είναι δύσκολο. Προβλέμ. Άμα το μου είναι ξημάνο σου. Όχι ρε, δεν θα είσαι δύσκολη, θα σε βιάσω. Με βιάσεις. Ποιος είσαι ρε μαλάκα. Εγώ είμαι ο γιος του πρίγκιπα. Και θα κάνω ότι περάσει το χέρι να σπίξω. Κατάλαβες. Δεν με περιδείξεις. Καλέ. Φεύγω. Περίμενα. Μου αρέσει πολύ. Μου τρελαίνεις. Θέλω να σου δώσω φυλάκι. Θέλω να σου δώσω ένα φυλάκι. Πολύ ωραίο. Εσύ θέλεις? Σ' έφυγε επειδή έξω. Α, δεν θέλεις. Άντε. Ανώμαλε.